Καλημέρα παιδες, είμαι ο Ηλίας ο Gamer και σήμερα κάνουμε review το Attack on Titan επεισόδιο 22. Ένα καλούτσικο επεισόδιο για άλλη μια φορά. Βασικά το επεισόδιο μας συνεχίζει τη μάχη της Μικάσα, του Levi και της Ξαφιάς Titan που μας είχε αφήσει από την προηγούμενη τη φορά τέλος πάντων. Και πρέπει να πω ότι ο Levi πραγματικά δίνει ρέστα στο επεισόδιο αυτό. Ειλικρινά ορμάει στην Ξαφιά Titan. Συγγνώμη για την έκφραση, δεν εννοώ τίποτα κακό, αλλά την ξεσκίζει από άκρη σ' άκρη. Είναι απίστευτο. Οι κινήσεις του, ο τρόπος με τον οποίο πολεμούσε, φαίνεται σαν ένα ανθρώπινο, δεν ξέρω τι να πω, αλυσοπρίωνο, καθώς ορμούσε στην Ξαφιά Titan τι να σου πω, την έκοβε από εδώ και από εκεί, τα χέρια, πόδια, μύτη, μάτια, μήπως και τίποτα άλλο. Αλλά ήταν απίστευτο όμως για το πώς ο Levi κατάφερε να, στην κυριολεξία, μιλάμε πως η Ξαφιά Titan ότι είναι μία από τις πιο φοβερές και τρομερές αντιπάλους που η ανθρωπότητα έχει αντιμετωπίσει εδώ και πάρα πολύ καιρό. Και ο Levi, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος και τίποτα άλλο, κατάφερε να της κάνει τόση πολύ μεγάλη ζημιά και να τη βγάλει εκτός μάχης. Και μου φάνηκε απίστευτο αυτό. Δηλαδή, τη στιγμή που έβλεπα τον Levi να πολεμάει την Ξαφιά Titan, είχα μείνει μαλάκας παιδιά στην κυριολεξία. Και όντως ο Levi καταφέρνει με τις επιθέσεις του να βγάλει την Ξαφιά Titan εντελώς εκτός μάχης. Εντελώς. Και στο τέλος καταφέρουν να σώσουν τον Eren, για την οποία τη Μικάσα θα έπρεπε να πω παιδιά ότι περίμενα κάτι παραπάνω, περίμενα κάτι περισσότερο στην μάχη αυτή. Έλεγα στο προηγούμενο το επεισόδιο ότι την θεωρούσα εισάξια με τον Levi. Τελικά πρέπει να πω ότι δεν είναι έτσι. Ο Levi είναι όντως σκάλες ανώτερος σαν πολεμιστής από την Μικάσα. Και το δεύτερο είναι ότι στο κομμάτι που ο Levi και η Μικάσα πηγαίνουν να σώσουν τον Eren, βλέπουμε ότι η Μικάσα δεν ήταν ο κλασικός της ψυχρός εαυτός που αυτό την βοηθάει τέλος πάντων να τα βγάζει πέρα στις μάχες και στις δύσκολες της καταστάσεις ευκολότερα. Αλλά αυτό ίσως να συνέβη επειδή ήξερε ότι ο Eren δεν ήταν ασφαλής και δεν ήταν δίπλα της κατά μία έννοια. Και αυτό ίσως να την είχε αποσυντονίσει την αυτοσυγκέντρωσή της. Γενικότερα η Μικάσα στη μάχη εναντίον της Ξαφιάς Titan δεν ήταν η Μικάσα η οποία θυμάμαι από προηγούμενα επεισόδια. Την βρήκα πολύ πιο ευαίσθητη από την πριν και την περίμενα να κάνει και αυτή κάτι παραπάνω. Όχι εισάξια με τον Levi, αλλά να κάνει και αυτή τέλος πάντων κάτι για να βοηθήσει την όλη κατάσταση. Ο Eren σώθηκε και αυτό είναι το σημαντικό. Αν και πρέπει να πω ότι η μάχη της Ξαφιάς Titan και μεταξύ του Levi και της Μικάσα μου φάνηκε λίγο μικρή. Μου φάνηκε λίγο μικρή με την έννοια ότι λες και βιαζόντουσαν ας πούμε να ολοκληρώσουν το κομμάτι αυτό και να πάνε μετά στο επόμενο. Τουλάχιστον εμένα μου φάνηκε κάπως έτσι. Περίμενα λίγη παραπάνω δράση και ίσως και να περίμενα να κάνει και κάποια προσπάθεια παραπάνω για να σώσουν τον Eren. Επειδή ειλικρινά, εάν δείτε τον Levi, το τι κάνει στη Ξαφιά Titan είναι απίστευτο. Δηλαδή, είναι σημείο που κάθεσαι και λες στον εαυτό σου τι να τον κάνουμε τον Eren και την μορφή του Τιτάνα την οποία έχει, εφόσον έχουμε τον Levi δίπλα μας. Το υπόλοιπο κομμάτι του επεισοδίου, επειδή τελικά κάθεσα και το διάβασα το manga, αλλά δεν θα κάνω ουδέποτε spoilers, αυτό σας το λέω. Το υπόλοιπο κομμάτι του επεισοδίου, παιδιά, ήταν κυρίως filler, αλλά ήταν ένα πολύ καλό filler με την έννοια ότι επειδή δίνει κάποια επεξήγηση όσον αφορά για ποιο λόγο δεν είχαν φέρει μαζί τους τα πτώματα των νεκρών όταν είχαν επιστρέψει στην πόλη τέλος πάντων. Και γενικότερα αυτό το filler δεν έχει πολλά πράγματα για να μας πει. Κυρίως βλέπουμε τους πιο πολλούς από τους ήρωές μας τέλος πάντων και βλέπουν τα πτώματα των νεκρών τα οποία τα έχουν βάλει στη σειρά, ξέρετε, και κάθονται και σκέφτονται όλοι για το αν θα είναι ζωντανή την επόμενη την ημέρα, για το αν αξίζει να πολεμάνε για αυτό το οποίο πολεμάνε τέλος πάντων, και όλοι γενικότερα σκέφτονται κάποια παραπάνω πράγματα σχετικά με τη ζωή και με το θάνατο. Έχουμε ένα ας πούμε μικρό περιστατικό στο οποίο δύο στρατιώτες θέλουν να ανακτήσουν τα πτώματα δύο φίλων τους, αλλά ο Erwin και ο Levi δεν τους αφήνουν και δικαιολογημένα επειδή τα πτώματα είναι πίσω σε περιοχή των Τιτάνων και αν πάνε οι Τιτάνες μετά θα τους ακολουθήσουν. Και ο Erwin με το Levi λένε όχι, αφήστε τα πτώματα εκεί επειδή αν το κάνετε θα βάλετε σε εκείνο την υπόλοιπη την αποστολή. Οι στρατιώτες φυσικά δεν υπακούν και πάνε και παίρνουν τα πτώματα, βέβαια, που έχει ως αποτέλεσμα να τους ακολουθούν ένα σωρό Τιτάνες κλπ. Αλλά το θέμα είναι ότι όχι μόνο στο τέλος δεν καταφέρουν να τα φέρουν πίσω και σκοτώνονται και ένας από αυτούς από ό,τι κατάλαβα, αλλά αναγκαστήκαν όμως να πετάξουν και τα πτώματα για να μπορέσουν να ξεφύγουν. Είδε το κάρος στο οποίο τα μεταφέρανε θα ήταν πάρα πολύ βαρύ και οι Τιτάνες θα τους έπιαναν, και καθώς πετούσαν τα πτώματα, και εκεί πιστεύω ότι το filler ότι είχε κάποια ποιότητα ήταν στο γεγονός ότι το ένα από τα πτώματα ήταν η Πέτρα που πέθανε στο προηγούμενο το επεισόδιο, για το οποίο θα πρέπει να σου πω ότι λυπήθηκα πάρα πολύ, επειδή πιστεύω πως είναι μια χαρακτήρας από την οποία ήθελα να δω βρε παιδιά κάτι παραπάνω και πιστεύω ότι σκοτώθηκε πάρα πολύ νωρίς σε γενικές γραμμές. Η Πέτρα είναι ένα από τα πτώματα το οποίο
το ρίχνουν από το κάρο για να μειωθεί το βάρος του τέλος πάντων, και καθώς πέφτει το πτώμα της κάτω, το οποίο είναι τυλιγμένο, φαίνεται το πρόσωπο της μία στιγμή αφού το σεντόνι έχει ψηλοξετυλιχθεί από πάνω της, και ο Λέβι το βλέπει αυτό. Το βλέπει με το κλασικό του το ψυχρό βλέμμα, αλλά σκέφτομαι ότι παρόλο αυτό το ψυχρό βλέμμα ότι έχει κάποια συναισθήματα μέσα του σχετικά με το θέμα 100%. Δεν πιστεύω ότι ο Λέβι είναι ο ψυχρός χαρακτήρας που όλοι λένε ότι είναι. Πιστεύω ότι έχει αισθήματα μέσα του, αλλά ίσως να έχει περάσει τη ζωή του τόσα πολλά που εντάξει, καταφέρνει, ας πούμε, κάνει την καρδιά του πέτρα και συνεχίζει. Και όταν είδα τον Λέβι να κοιτάει την πέτρα έτσι, ναι, αυτό μου δημιούργησε κάτι. Δηλαδή του στυλ ότι και ο Λέβι έχει αισθήματα και στεναχωριέται που έχασε τους άντρες του όλους, αν και δεν το δείχνει καθόλου. Επίσης, να σημειώσουμε ότι ο Λέβι πληγώθηκε στη μάχη του με την Ξαθιά Τάιταν, αλλά όχι επειδή το χτύπησε, και κυρίως επειδή είχε πάει να σώσει τη Μικάσα. Οπότε, όταν τους επιτίθονται εκείνη η στιγμή, οι Τίτανες, στη στιγμή που πετάνε τα πτώματα, δεν μπορεί να κάνει τίποτα, επειδή φαίνεται ότι τον πονάει το δεξί του πόδι, φαίνεται ότι το έχει χτυπήσει. Αν και είναι παράξενο, γιατί το βλέπουμε μετά τη μάχη του με την Ξαθιά Τάιταν να φαίνεται ότι ψιλοπονάει, να καβαλάει το άλογο κανονικά και να περπατάει κανονικά. Και αυτό ίσως να είναι μια, πώς να το πω, παραφωνία στο Ολοφίλερ, επειδή μου κάνει εντύπωση πώς μπορείς να περπατάς και να καβαλάς ένα άλογο, αλλά να μην μπορείς ξαφνικά, ας πούμε, να χρησιμοποιήσεις το 3D gear σου για να βοηθήσεις ενάντια στους Τιτάνες που ακολουθούν εκείνη τη στιγμή. Αυτό το κομμάτι στο Φίλερ νομίζω ότι δεν το κοιτάξανε και τόσο καλά. Μετά από όλα αυτά, επιστρέφουν πίσω στην πόλη, όπου επιστρέφουμε και πάλι στον Έρεν, ο οποίος ξυπνάει με την Μικάσα στο πλευρό του. Και πάλι θα πρέπει να πω ότι ο Έρεν ότι είναι πολύ τυχερός που έχει μια τέτοια κοπέλα στο πλευρό του 100%. Και ο Έρεν, όσο φαίνεται ανέστος, θυμάται όταν ήταν μικρό παιδί και κοιτούσε με μεγάλο θαύμα, ας πω, τα μέλη του σώματος της αναγνώρισης και που τους θεωρούσε ήρωες κλπ. Το θέμα είναι όμως ότι αυτή τη φορά βλέπει αυτή τη σκηνή από την πλευρά του να είναι ο ένας από τους στρατιώτες της αναγνώρισης και αυτά, και βλέπει δύο μικρά παιδιά τα οποία τους κοιτάνε με τον ίδιο θαυμασμό που τους κοιτούσε και ο Έρεν όταν ήταν μικρός. Και ο Έρεν νιώθει μεγάλη λύπη και θέλει να βάλει τα κλάματα εκείνη τη στιγμή. Το κάνει για την ακρίβεια, επειδή πλέον ξεδιπλώνει μια μεγάλη αλήθεια, και το οποίο σημαίνει ότι δεν υπάρχουν ήρωες στο σώμα της αναγνώρισης. Υπάρχουν μόνο μεγάλες απώλειες και μεγάλος πόνος, τέλος πάντων. Και ο πόνος αυτός δεν είναι μόνο στα μέλη του σώματος της αναγνώρισης, αλλά όπως το βλέπουμε μετά, είναι και στις οικογένειες των στρατιωτών, οι οποίοι υποτίθεται ότι περιμένουν με μεγάλη αγωνία τα αγαπημένα τους τα πρόσωπα να επιστρέψουν, αλλά αυτά δεν επιστρέφουν ποτέ. Και είναι όντως, δηλαδή σου σπαράζει την καρδιά αυτό το πράγμα, να βλέπεις ας πούμε τις οικογένειες των στρατιωτών να είναι μες στην καλή χαρά και να τους περιμένουν να επιστρέψουν σε να μην σημαίνει τίποτα, και στο τέλος να μην επιστρέφουν ποτέ. Ειδικά στην Πέτρα, που ο πατέρας της πάει και βρίσκει τον Λέβι και του λέει διάφορα λόγια σχετικά με την κόρη του, ο οποίος ο πατέρας της λογικά την περιμένει να επιστρέψει πίσω κλπ. Αλλά η Πέτρα δεν επιστρέφει ποτέ, και εκείνη τη στιγμή τον λυπήθηκα πάρα πολύ τον πατέρα της, αλλά διότι μας δίνει μια μεγάλη αλήθεια όσον αφορά στους διάφορους πολέμους που έχουν γίνει γενικότερα στην ιστορία. Και είναι ότι στο τέλος της ημέρας δεν υπάρχει δόξα, δεν υπάρχει καμία τιμή. Στον πόλεμο υπάρχει μόνο μεγάλος πόνος και απώλεια. Και αυτό το επεισόδιο αυτό το αντικατοπτρίζει με τέλειο τρόπο για μένα, σε σημείο που λυπήθηκα αρκετά. Και αυτά σε γενικές γραμμές, φτάνουμε σιγά σιγά στο τέλος της σειράς μας. Έχουν μείνει άλλα 3 επεισόδια. Αλλά από ό,τι φαίνεται θα φτάσουμε κανονικά στο τέλος του arc, από ό,τι καταλαβαίνω. Θα πρέπει να πω ότι στο επεισόδιο αυτό, εκτός ότι είχε το filler κάποια κομμάτια του, όπως είπα και πριν, όπως η μάχη του Λέβι και της Μικάσα και της Ξαθιάς Τάιταν, μου φάνηκε λίγο βεβαιασμένη για να πάνε στα επόμενα τα γεγονότα. Το filler όμως είναι καλό, στο μεγαλύτερο το κομμάτι, οπότε καθίστε να το δείτε, πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Αλλά κυρίως το τελευταίο κομμάτι του επεισοδίου, όπου δείχνει, όπως είπα, την απώλεια και τον πόνο που υπάρχει σε έναν πόλεμο, τέλος πάντων, πιστεύω ότι θα σας συγκινήσει 100%. Ειδικά τα αισθήματα του Έρεν που βλέπουμε στο τέλος, που βλέπει πλέον την όλη κατάσταση και από τις δύο τις σκοπιές και μαθαίνει την αλήθεια του πολέμου, να σας το πω έτσι. Και αυτά, παιδιά, καλό επεισόδιο, πηγαίνετε να το δείτε, πιστεύω ότι θα σας αρέσει. Το Attack on Titan θα στεναχωρηθώ πάρα πολύ όταν το anime θα τελειώσει, επειδή ειλικρινά είναι μια τρομερή ποιότητα που βλέπουμε κάθε Σαββατοκύριακο, και δεν ξέρω αν μετά αυτό θα μπορέσουμε να το βλέπουμε σε κάποιο άλλο anime, στα anime της νέας της season τα οποία θα βγουν. Εάν ξέρετε κάτι καλύτερο να μου το πείτε. Θα τα πούμε στο επόμενο μου το review. Να είστε πάντα καλά και να περάσετε καλά σήμερα. Καλή σχολική χρονιά σε όσους ξεκινάνε αυτή την εβδομάδα. Θα τα πούμε, να είστε καλά, φιλιά, γεια σας.